Γεια σας παιδιά, RG και σήμερα θα παίξουμε το Whack Your Neighbor. Επειδή δεν ήξερε στο bot, νίξε το κάτι άλλο. Ωραία, πάμε. Βασικά είναι ουσία με ότι πας με το πεντάχρονο μαλλί και ο σκύλος του και πρέπει να σκοτώσουμε τον γείτονα. Δεν πιες κι άλλο θα μεθύσεις. Σου κάνουν τα λουκάνικα. Τι κλαίει ο σκύλος. Θα κάνουν τα λουκάνικα ρε, βάλε κέτσα από αυτό το πράγμα. Κακό σκυλί, κακό σκυλί. Έχεσαι στην αυλή μου το κακό σκυλί. Και εδώ δεν ξέρω καν τι σημαίνει. Skip. Α, τον βλάκα το γείτονα. Δεν ξέρω ποιο πήγε και τα έβαλε. Σκύλο. Το σκύλο θέλω. Θες ένα λουκάνικο φιλέ. Πάει ένα λουκάνικο. Αχ, αυτό θα πόνεσαι, θα βγει μαύρος. Σατανικό γέλιο. Ας τον σβήσουμε και λίγο. Και του βάλω φωτιά. Κεράνι. Πάμε με το σκυλί. Πού είναι πάνω το σκυλέ. Τι του έβγαλε. Αχ, fuck this. Την έφαγε. Σφαλιάρα. Πάτσε το λάστιχο αν το ξέρετε. Σε λεπτάκι να πω κάτι. Συγγνώμη, σας το χάλασα. Θα σκάσει. Α, Παναγιά μου, Παναγιά μου. Σκάσε ρε. Πού του βλάκα. Διαφημίσεις. Διαφημίσεις. Ωραία. Να πάρουμε την αλυσίδα. Τι κάνει με την αλυσίδα. Τι θα κάνεις. Μετά από 5 λεπτά. Τον έδωσε. Μετά από 1 μέρα. Μετά από 15 μέρες. Μετά από 45 μέρες. Μετά από 1 χρόνο. Σκελετός. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα. Έχουμε βρει 2 από τους 3 από τους 32 τρόπους.
Στο διάλο, έφυγε από εκεί. Σκάσε ρε βλάκα πάνω την τζουγκράνα. Να μου έρθει τον αστείο, θα σε πυροβολήσω. Την έφαγε. Θα τον καρφώσουμε την τζουγκράνα. Σε τριβάνε από πράγματα. Εντάξει, αρκετά είδαμε. Να δω πάλι την ώρα. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Κακό σκυλί. Να πιάσουμε την κουράδα. Ouch. Πάει το κεφάλι. Πήγαινε πάνω τώρα, να δαγκώσει τα αρχιδάκια. Έχει γουστό. Και κατούριμα. Αναγία μου. Πώς πέθανε, από του είχες εμείς τη... Εννοείται πως θα βρούμε όλους τους τρόπους, παιδιά. Να δούμε τι κάνει το αγροτικό. Πάλι το μπουκάλι. Έχει γουστό. Όχι. Να κρυφτεί και τώρα έχω κλείσει τα μάτια μου και δεν βλέπω τίποτα. Μαλάκα, τον έκανε πίτα. Τι σκάτα. Ναι, θα κάνω raid σε λίγο, παιδιά, μην ανησυχείτε. Άρα σε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό. Θα πάρω το. Τι θα κάνει τώρα. Θα τον πνίξει. Γεια! Τι θα κάνει τώρα, τον κρέμασε. Τι θα κάνει τώρα. Αχ. Εντάξει, φτάνει, έχουμε δει αρκετά. Πάμε για αυτό, για την μπουκάλα αερίου. Τι κάνει αυτό. Περίμενε εκεί, φίλε. Τώρα πήρα κάτι πλακές από τον γκαράζ. Άψα, λέει, δεν είναι. Θα σου κόψω τα μπιλάκια που είσαι εκεί κάτω και δεν θα έχεις.
σκατά. Ναι παιδιά, τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe, comment, share. Και θα βγει και άλλο ένα βίντεο σήμερα. Κάθε μέρα 3 βίντεο όπως έχω πει. Γεια σας.